Τώρα, πρόσφατη πανευρωπαϊκή έρευνα για την πράσινη μετακίνηση στις μεγάλες ευρωπαϊκές πόλεις κατέδειξε ότι ποσοστό 25% των μετακινήσεων που πραγματοποιούνται εντός πόλεων αφορούν μεταφορά ελαφρών φορτίων και θα μπορούσαν εύκολα να μεταφερθούν από ειδικά ποδήλατα μεταφορών. Αυτό ανακοινώθηκε στο πλαίσιο της παρουσίασης του προγράμματος Cycle Logistics που πραγματοποίησε σήμερα η Οικολογική Κίνηση Θεσσαλονίκης. Στο πλαίσιο της συνέντευξης τύπου παρουσιάστηκαν και οι 3 ιδιωτικές προσπάθειες που έγιναν στη Θεσσαλονίκη για τις εμπορευματικές μεταφορές με ποδήλατο. Ο Σάκης Γαλάπης παίρνει την ειδική τσάντα, ανεβαίνει στο ποδήλατό του και ξεκινά τα δρομολόγια για τη μεταφορά φακέλων, θεμάτων και άλλων αντικειμένων σε διάφορες περιοχές της Θεσσαλονίκης. Πριν από περίπου 4 μήνες ίδρυσε με συνεργάτη του μια εταιρεία μεταφορών με ποδήλατα και σήμερα οργώνουν την πόλη. Αυτή τη στιγμή καλύπτουμε από Διαβατά έως και την Περαία, όλες τις περιοχές, όλο το κέντρο, δηλαδή το πολεοδομικό συγκρότημα της Θεσσαλονίκης και κάποια περίχωρα υπό κάποιες περιπτώσεις. Η αγορά αρχίζει και κινείται και βλέπουμε ότι ο κόσμος αρχίζει και μας εμπιστεύεται, αλλά φυσικά αυτό θέλει προσπάθεια. Οπότε με τον χρόνο ο κόσμος θα αρχίσει να μας εμπιστεύεται όλο και περισσότερο. Στη Θεσσαλονίκη λειτουργούν σήμερα 2 εταιρείες μεταφορών με ποδήλατα από νέους ανθρώπους με μεράκι που κάνουν πράξη την οικολογική μετακίνηση. Όπως λένε, οι εμπορευματικές μεταφορές με ποδήλατο είναι ταχύτερες, αξιόπιστες και φθηνότερες, καθώς το κόστος τους κυμαίνεται μεταξύ 2 και 5 ευρώ. Γίνεται μόνο με ποδήλατο. Τώρα, είτε αυτό είναι ποδήλατο που μεταφέρει μέχρι 60 κιλά, είτε είναι το ποδήλατό μας, στο οποίο έχουμε ειδικές τσάντες επαγγελματικές αδιάβροχες, που μπορούμε να πάρουμε μέχρι 20 κιλά στην πλάτη μας και να το μεταφέρουμε. Κυρίως ανταπόκριση έχουμε βρει από νεαρούς επιχειρηματίες και από διάφορους που σκέφτονται διαφορετικά. Για αρχή, τώρα οι συντηρητικοί επιχειρηματίες που έχουμε όλοι στο μυαλό μας στην Ελλάδα ακόμα είναι λίγο δυσπίστοι. Υπηρέτης της ιδέας της πράσινης μετακίνησης και ο βιομηχανικός σχεδιαστής Παύλος Νικολόπουλος, ο οποίος δημιούργησε το Trolley GR, ένα καρότσι που κουμπώνει σε κάθε ποδήλατο και βοηθά στις μεταφορές αντικειμένων έως 50 κιλά με μέγιστη ταχύτητα τα 20 χιλιόμετρα την ώρα. Η πρωτοτυπία του είναι το ότι μπορεί να προσαρμοστεί και να κλειδώσει με κλειδαριά επάνω σε οποιοδήποτε ποδήλατο θέλουμε. Είτε αυτό είναι σπαστό, μικρό, είτε είναι πάρα πολύ μεγάλο. Η εφεύρεση είναι στο ότι χρησιμοποιεί πάρα πολύ οικονομικά υλικά, ότι είναι ελληνική παραγωγή, θα βοηθήσει δηλαδή και την ανάπτυξη που χρειαζόμαστε στη χώρα μας και θα βγαίνει σε πάρα πολύ χαμηλό κοστολόγιο, δηλαδή το μισό από το κόστος ενός πολύ φτηνού ποδηλάτου. Να πούμε κατά προσέγγιση. Κατά προσέγγιση θα είναι το πολύ ως 100 ευρώ η πιο εξελιγμένη του έκδοση. Η πρόθεση των εμπορευματικών μεταφορών με ποδήλατο γίνεται μέσω του ευρωπαϊκού προγράμματος Cycle Logistics, το οποίο υλοποιεί στη χώρα μας η Οικολογική Κίνηση Θεσσαλονίκης.